Δείτε μαζί μας το αφιέρωμα της Web TV του Γυμνασίου Λεπενούς στις δραστηριότητες του σχολείου μας για τα πρώτα τετράγωνα του σχολικού έτους 2023-2024. Τη Δευτέρα, 11 Σεπτεμβρίου 2023, χτύπησε για πρώτη φορά μετά τις καλοκαιρινές διακοπές το κουδούνι και σήμανε την έναρξη της νέας σχολικής χρονιάς. Στην αυλή του σχολείου μας τελέστηκε καθιερωμένος αγιασμός από την ιερέα της Λεπενούς, ο οποίος διάβασε και τις ευχές του Σεβασμιότατου Μητροπολίτη Αιτωλίας και Καρνανίας, κύριο Δαμασκηνού. Σύντομη ομιλία προς τους περιευρισκόμενους μαθητές, γονείς και εκπαιδευτικούς απίθυνε η νέα διευθύντρια του σχολείου μας, κυρία Ευδοξία Μπικούλη. Στον αγιασμό παρευρέθηκε και ο παλιός διευθυντής του σχολείου μας, ο κύριος Χρήστος Τετάκη. Το Γυμνάσιο Λεπενούς επικαιροποίησε το σχέδιο έκτακτης ανάγκης για τη διαχείριση του κινδύνου σε περίπτωση σεισμού. Μετά και από τη σχετική ενημέρωση των μαθητών, την 5η 21 Σεπτεμβρίου 2023, πραγματοποιήθηκε η πρώτη άσκηση ετοιμότητας για την εκπαίδευση όλων στην εφαρμογή του σχεδίου, τόσο κατά τη διάρκεια ενός σεισμού, όσο και για την ασφαλή εκένωση του κτηρίου και τη συγκέντρωση όλων στην αυλή του σχολείου. Την 5η 21 Σεπτεμβρίου 2023 διεξήχθησαν εκλογές ανά τμήμα για την ανάδειξη των 5 μελών μαθητικών συμβουλίων. Την Παρασκευή 29 Σεπτεμβρίου πραγματοποιήθηκε ψηφοφορία για την ανάδειξη των εκπροσώπων του σχολείου μας στο 15μελές Μαθητικό Συμβούλιο. Οι σχετικές δημοκρατικές διαδικασίες, με την βοήθεια και των αντίστοιχων εφορευτικών επιτροπών, κύλησαν ομαλά και οι μαθητές του σχολείου μας είχαν την ευκαιρία να αναδείξουν τους εκπροσώπους τους. Στα πλαίσια της 10ης Πανελλήνιας ημέρας σχολικού αθλητισμού, την 5η 28 Σεπτεμβρίου 2023, μεταφερθήκαμε στο Αθλητικό Κέντρο Ελπίδας Αγρινίου. Εκεί οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να ασχοληθούν με διάφορες αθλητικές δραστηριότητες, όπως ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, πινκ-πονγκ, αλλά και να διασκεδάσουν χορεύοντας. Η συνύπαρξη στο Αθλητικό Κέντρο με το Γυμνάσιο Καινούριου έδωσε τη δυνατότητα στους μαθητές από τα δύο σχολεία να συναγωνιστούν, αλλά και να συνεργαστούν. Την Παρασκευή 27 Οκτωβρίου, η γιορτή στο Γυμνάσιο Λεπενούς για την επέτειο του Ηρωικού Όχι του 1940 και της Εθνικής Αντίστασης αποτελούσε ένα αφιέρωμα στον Ιάκωβο Καμπανέλη, με έμφαση στον εγκλισμό του στο στρατόπεδο Μαουτχάουζεν, στο ομώνυμο έργο του, από όπου διαβάστηκαν αποσπάσματα και στον δίσκο Μαουτχάουζεν σε στίχους Ιάκωβου Καμπανέλη και μουσική Μίκη Θεοδωράκη. Στο πλαίσιο της γιορτής ανακοινώθηκαν οι παραστάτες και οι σημειοφόρες του σχολείου μας και επιδόθηκαν τα αριστεία και βραβεία στους μαθητές που διακρίθηκαν μέσω της βαθμολογίας τους κατά την προηγούμενη σχολική χρονιά. Την Παρασκευή 28 Οκτωβρίου 2023, ανήμερα της Εθνικής Επετείου του Όχι του 1940, το σχολείο μας παραβρέθηκε σε δοξολογία στον Ιερό Ναό Αγίου Γεωργίου Λεπενούς, όπου διευθύντρια κυρία Μπεκούλη Ευδοξία εκφώνησε τον πανηγυρικό λόγο της ημέρας. Κατόπιν συμμετείχαμε στο Τρισάγιο και την κατάθεση Στεφάνου στο Μνημείο των Ηρώων. Οι εκδηλώσεις ολοκληρώθηκαν με την καθιερωμένη μαθητική παρέλαση. Την Παρασκευή 17 Νοεμβρίου 2023, στο σχολείο μας πραγματοποιήθηκε η γιορτή για να τιμήσουμε την 50η επέτειο από την εξαίρεση των φοιτητών του Πολυτεχνείου. Μαθητές διάβασαν το χρονικό των γεγονότων του Νοέμβριου του 1973, που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στη πτώση της Χούντας των Δημαρχών. Το χρονικό πλαισίωσαν ανάγνωση ποιμάτων, ακρόαση τραγουδιών, καθώς και προβολή σχετικού οπτικοακουστικού υλικού. Την Παρασκευή 17 Νοέμβρη, κατόπιν σχετικής πρόσκλησης, επισκέφτηκαν το σχολείο μας γονείς και κηδεμόνες των μαθητών. Θέμα της σχετικής ενημέρωσης που πραγματοποιήθηκε από την διευθύντρια του σχολείου, κυρία Μπεκούλη Ευδοξία, ήταν η λειτουργία του σχολείου και ο σχολικός κανονισμός. Στα πλαίσια της συνάντησης πραγματοποιήθηκε και ομιλία παρουσίαση από τις κυρίες Τσιλιμέκη Χριστίνα και Χριστοπούλου Χριστίνα, ψυχολόγου και κοινωνικής λειτουργού αντίστοιχα, του σχολείου μας, με θέμα σχέση σχολείου-οικογένειας.
Ακολούθησε χρήσιμη ανταλλαγή απόψεων, καθώς και η πραγματοποίηση των αρχαιρεσιών για την ανάδειξη του νέου Προεδρείου του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων. Την 5η, 23 Νοεμβρίου 2023, η Α και η Γ τάξη του σχολείου μας πραγματοποίησε εκπαιδευτική εκδρομή στο Μεσολόγγι. Συγκεκριμένα, οι μαθητές επισκέφτηκαν το Ξενοκράτιο Αρχαιολογικό Μουσείο, το Κεντρικό Αρχαιολογικό Μουσείο του νομού μας, με ευρήματα από όλη την Αιτωλοκαρνανία. Εκεί έλαβαν μέρος σε εκπαιδευτικά προγράμματα με τίτλο 40 πλοία μελανά στο δρόμο για την Τρία και θεατρολογώντας την Αιτωλοκαρνανία. Επιπρόσθετα, στα πλαίσια της εκδρομής στο Μεσολόγγι, ξαναγήθηκαν στους χώρους του Μουσείου Άλατος στην Τουρλίδα, όπου είχαν την ευκαιρία να ενημερωθούν για την ιστορία, τα είδη και τα χρώματα του αλατιού και να συνειδητοποιήσουν την εκτεταμένη χρήση του στην καθημερινότητά μας. Τέλος, απόλαυσαν τη λιενιόλουστη μέρα κατά τον ελεύθερο χρόνο του στην πόλη. Την 5η 23 Νοεμβρίου 2023 η Β' Γυμνασίου μαζί με τους συνοδούς καθηγητές επισκέφθηκε την Άρτα. Η εκπαιδευτική επίσκεψη ξεκίνησε από τον επιβλητικό ναό της Παναγίας της Παρηγορήτισσας, μνημείο του 13ου αιώνα που είναι ακόμη πιο εντυπωσιακό στο εσωτερικό του. Επόμενος προορισμός της ομάδας ήταν το Αρχαιολογικό Μουσείο, όπου η Ξεναγός, ακολουθώντας την πορεία του μουσείου, ταξίδεψε μαθητές και εκπαιδευτικούς στη ζωή της αρχαίας πόλης της Αμβρακίας, πάνω στην οποία είναι χτισμένη η Άρτα. Ο τελευταίος προορισμός ήταν το 600ο γεφύρι της Άρτας του 17ου αιώνα, στον ποταμό Άραχθο, σήμα κατά τεθέν της πόλης, γνωστό από το ομώνυμο δημοτικό ποίημα. Η Ξεναγός ανέλησε τις ιδιομορφίες του, τις δυσκολίες κατασκευής και συντήρησης, όπως και τους θρύλους γύρω από αυτό. Τέλος, η ομάδα της Β' Γυμνασίου χάρηκε τη φύση, την ανάβαση στο γεφύρι, απόλαυσε τη θέα και την παρέα μέχρι την ώρα της αναχώρησης. Εν ώψη των γιορτών των Χριστουγέννων συγκεντρώθηκαν σε εθελοντική βάση από τους μαθητές του σχολείου μας κατά τη διάρκεια του Δεκεμβρίου 2023 τρόφιμα προκειμένου να προσφερθούν και να καλύψουν ανάγκες του χαμόγελου του παιδιού. Την Δευτέρα, 18 Δεκεμβρίου, τα τρόφιμα αυτά παραλήφθηκαν από εκπρόσωπο του παρατήματος Αγρινίου του χαμόγελου του παιδιού. Στις 21 Δεκεμβρίου, οι μαθητές της Α Γυμνασίου του σχολείου μας είχαν την ευκαιρία να ξαναγηθούν διαδικτυακά μέσω της πλατφόρμας Zoom στο κέντρο Αρχαίλων. Το κέντρο Αρχαίλων βρίσκεται στη Γλυφάδα Αττικής, λειτουργεί 40 χρόνια και σε αυτό γίνεται ενημέρωση του κοινού για τη διάσωση, περίθαλψη και προστασία των θαλάσσιων χελωνών. Την διαδικτυακή ξενάγηση στους μαθητές του σχολείου έκανε η κυρία Κοντολέων, υπεύθυνη του κέντρου, η οποία αναφέρθηκε διεξοδικά στην βιολογία της θαλάσσιας χελώνας, στην κατάλληλη συμπεριφορά των επισκεπτών στις παραλίες οτοκίας των χελωνών και στις απειλές που αντιμετωπίζουν οι θαλάσσιες χελώνες. Οι μαθητές της Α Γυμνασίου συγκέντρωσαν χρήματα και υιοθέτησαν μία χελώνα, συνεισφέροντας εθελοντικά στο έργο που παράγει το κέντρο Αρχαίλων για την προστασία της θαλάσσιας χελώνας. Την Παρασκευή 22 Δεκεμβρίου 2023 πραγματοποιήθηκε εκκλησιασμός των μαθητών και των εκπαιδευτικών του Γυμνασίου Λεπενούς εν ώψη της γιορτής των Χριστουγέννων. Επιστρέφοντας στο σχολείο, απόλαυσαν τα μελομακάρονα και αναψυκτικά που προσφέρθηκαν από το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων και παρακολούθησαν την ταινία κινουμένων σχεδίων «Ένα δέντρο μια φορά» σε σενάριο του Ευγένιου Τριβιζά. Τέλος, ακολούθησε οργανωμένη ενημέρωση των γονέων από τη Διευθύντρια και το Σύλλογο Διδασκόντων του σχολείου για την επίδοση των μαθητών. Τον Ιανουάριο του 2024, μετά την επιστροφή μας από τις διακοπές των Χριστουγέννων, είχαμε την ευκαιρία να πραγματοποιήσουμε την κοπή της Βασιλόπιτας όλων των τμήματων αλλά και του Συλλόγου Διδασκόντων του σχολείου μας. Οι πιο τυχεροί βρήκαν το φλουρί και όλοι μαζί ευχηθήκαμε για την καινούργια χρονιά. Εδώ ολοκληρώθηκε το αφιέρωμα της Web TV του Γυμνασίου Λεπενούς. Στις δραστηριότητες του σχολείου μας για το πρώτο τετράμινο του σχολικού έτους 2023-2024. Η διεύθυνσή μας στο ίντερνετ είναι gymlab.gr. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το δεύτερο τετράμινο.